Και εφόσον το μαστορέψαμε, ταξιδέψαμε, πέσαμε και σας το παρουσιάσαμε, πάμε και για ένα καινούριο project. GS λοιπόν, το καινούριο μας απόκτημα. Μια μοτοσυκλέτα του 1994, πήραμε το πιο φθηνό μηχανάκι που βρήκαμε, γιατί όπως όλες οι μοτοσυκλέτες μου, έτσι και η συγκεκριμένη, το ταξίδι θα το ξεκινήσει από το μαστόρεμα και μετά στο δρόμο. Είναι ένα ωραίο ταξίδι το οποίο θα το κάνουμε και παρέα μέσα από βιντεάκια. Πάμε να δούμε κάποια πραγματάκια που έχει η μοτοσυκλέτα, που θα σας κάνουν και εσάς εντύπωση αν δεν έχετε δει ποτέ έτσι σε κάποιο μπεμπεδάκι κάτι γκατζετάκια ή κάτι έξυπνες λύσεις που έχει, θα σας άρεσουν αρκετά. Πάμε να το δούμε. Αναμφισβήτητα λοιπόν το πιο χαρακτηριστικό κομμάτι της μοτοσυκλέτας, όπως και σε όλα τα GS, έχουμε τους κυλίνδρους που είναι σε διάταξη boxer, ένας από εδώ και ένας από εκεί. Τους ίδιους σχεδόν κυλίνδρους τους βλέπουμε και στη Moto Guzzi, αλλά σε διάταξη V, είναι λίγο πιο ψηλά, εδώ κρεμάσανε λίγο, μάλλον είναι πιο γρήγορα αυτοί. Εδώ λοιπόν έχουμε δύο κυλίνδρους, οι οποίοι κάνουν και για γκριλάκι, για να ζεσταίνουμε με πάνω μπριζολίτσες ή άμα θέλουμε κανένα λουκανικάκι, άμα μας πιάσει, άμα μας κόψει λίγο λόρδα. Ενώ είναι πολύ ωραίο σαν σκαμπουδάκι, όπως είδαμε. Όταν είναι κρύο το μοτεράκι, μπορείτε να καθίσετε πάνω ή αν θέλετε να ζεστάνετε λίγο για το ποπουδάκι, σας το βάζετε λίγο στο ρελαντί και είστε μια χαρά. Λίγο πιο πίσω λοιπόν συναντάμε το διαφορικό, ένα άλλο γνώριμο χαρακτηριστικό των μεγάλων GS, τη δαγκάνα της Brembo με το ABS, και έχουμε και μία ζάντα η οποία είναι tubeless, τα καψούλια των ακτινών πιάνουν στην άκρη του στεφανιού, έτσι ώστε να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε λάστιχα χωρίς αμπρέλες. Λίγο πιο ψηλά λοιπόν συναντάμε θερμαινόμενα grip και εδώ πέρα έχουμε και δύο χειριστήρια τα οποία αν δεν έχεις οδηγήσει ποτέ BV θα σου φανούν πάρα πολύ περίεργα. Εδώ θέλει ολόκληρο σεμινάριο. Έχουμε εδώ τη μίζα, από εδώ ξεκινάει το μοτέρ, από εδώ σβήνει. Είτε από εδώ το σβήνεις. Έχουμε από εδώ, σε αυτό το κουμπάκι είναι το αριστερό φλας. Σε αυτό το κουμπάκι είναι το δεξί φλας. Εδώ έχει κόρνα και από εδώ σβήνουν τα φλας. Από εδώ είναι τα φώτα και μάλλον για να ανάψει τη μεγάλη σκάλα πρέπει να πατήσει την πίσω τη βαλβίδα στη ρόδα να ξεφουσκώσει λίγο το λάστιχο. Επίσης εδώ θα βρούμε ένα κοντεράκι το οποίο είναι πολύ ευδιάκριτο, είναι με μεγάλα γράμματα και έχει κάποιες λιχνίες εδώ ενδεικτικές, νεκράς, βενζίνης και φλας, που έχουν κάτι λάμπες, παιδιά, τεράστιες. Δηλαδή, ανάβει αυτό το πράγμα και σε τυφλώνει. Είναι βέβαια για να καταλάβεις αν έχεις ξεχάσει κανένα φλας με όλα αυτά εδώ πέρα που θα πρέπει να μάθεις με τα χειριστήρια. Οπότε καλά κάνουν γι' αυτό, γιατί σίγουρα τα φλας θα τα ξεχάσεις στις αρχές. Έχει και ένα οργανάκι μέσα, εδώ στο πλάι, το οποίο δείχνει θερμοκρασία λαδιού, μιας και είναι αερόψυκτο, δεν είναι υδρόψυκτο, δεν υπάρχει παραφλού. Και δείχνει και στάθμη βενζίνης, όπως επίσης δείχνει και το τι ταχύτητα έχεις μέσα. Έχει ένδειξη ταχύτητας. Κάτι το οποίο δεν το κατάλαβα ποτέ. Δηλαδή, όταν το μηχανάκι κρεμάει, κατεβάζεις. Όταν δουλεύει ψηλά, ανεβάζεις. Τι χρειάζεσαι την ένδειξη της ταχύτητας. Δηλαδή, ποτέ δεν το κατάλαβα αυτό το πράγμα και πάνε και το βάζουν και σε ένα aftermarket. Όπως επίσης κάτι άλλο που δεν έχω καταλάβει είναι ότι στα πιο καινούρια μοντέλα έχει και εξωτερική θερμοκρασία αέρα. Μάλλον γιατί είσαι πολύ χαζός για να καταλάβεις αν κρυώνεις ή αν ζεσταίνεσαι. Πάμε λοιπόν στο μπροστά κομμάτι με τις εικαστικές παρεμβάσεις του προηγούμενου ιδιοκτήτη. Εδώ έχουμε μια ζελατίνα αρκετά ψηλή και φημέ, έτσι ώστε για να μπορέσεις να το οδηγήσεις το μηχανάκι πρέπει να είσαι ή ο Πολύφημος ή το Γέτη των Ιμαλαίων. Γενικά βλέπεις δηλαδή από μέσα, δεν βλέπεις τίποτα, πας με μπαστούνάκι το βράδυ να βρεις το δρόμο σου. Επίσης έχουμε ένα φανάρι το οποίο, επειδή εδώ έχει το κλασικό το τετράγωνο το φανάρι που έχουν και πολλά αυτοκίνητα, έχει αλλάχθει με ένα LED νέας τεχνολογίας, λίγο πιο designato. Κάποιοι το θεωρούν καγκούρικο, εμένα για να είμαι ειλικρινής μου αρέσει αυτή εδώ η καγκουρίτσα. Και επίσης έχει και προβολάκια της Rollinger, τα οποία έχουν προσαρμοστεί σε κάτι γωνίες από ράφια. Εδώ θα το δουλέψουμε λίγο καλύτερα αυτό. Και τα οποία προβολάκια τα φέρνουμε και εμείς στο μαγαζί, εξαιρετικά φθηνά και πάρα πολύ δυνατά. Πολύ ωραία. Στην μπροστά ανάρτηση συναντάμε το κλασικό telelever των GS. Η ανάρτηση ουσιαστικά είναι εδώ πέρα, εδώ κάτω. Και είναι μια μονή μπουκάλα η οποία έχει προφόρτιση, απόσβεση κτλ. Και μετά είναι εδώ τα καλάμια, τα οποία δεν χρησιμοποιούνται όπως στις άλλες μοτοσυκλέτες. Ουσιαστικά είναι για να μας κρατάνε τον μπροστινό σε μια αλφα θέση. Όλη τη δουλειά την κάνει αυτό εδώ πέρα. Δείτε το πώς δουλεύει, είναι εξαιρετική πατέντα αυτή και είναι ίσως από τα μοναδικά πράγματα που με πείσανε στο να δοκιμάσω κάποια στιγμή να αγοράσω ένα GS. Στο θέμα της εργονομίας είναι αλλού στην κυριολεξία. Αν δούμε τις βαλίτσες, μπαίνουν και βγαίνουν για πλάκα οι μαμά οι βαλίτσες, οι οποίες όταν βγούνε δεν αφήνουν σχεδόν τίποτα πάνω στη μοτοσυκλέτα. Είναι μια πατέντα την οποία τώρα την έχουν πάρει και πολλές μοτοσυκλέτες που κυκλοφορούν ακόμα και το 2026 και από άλλες ιαπωνικές εταιρείες. Εδώ έχουμε μια κλειδαριά. Όταν την κάνουμε πίσω, ανοίγει η πίσω σέλα. Όταν την κάνουμε μπροστά, ανοίγει η μπροστά σέλα. Αν ανοίξουμε την μπροστά σέλα, έχει και δύο θέσεις που μπορούμε να την βάλουμε, είτε πιο ψηλά είτε πιο χαμηλά. Για κάποιους αναβάτες
όπως είμαι εγώ, που είμαστε η συμπυκνωμένη δύναμη του 1,68. Πίσω λοιπόν, άμα ανοίξουμε τη σέλα, θα δούμε ότι αφήνει ένα πολύ ωραίο πάνελ εδώ για να το φορτώνουμε. Είτε για ταξίδια, βάσει της μεγάλης αυτονομίας που έχει, θα φορτώνουμε για κάποια πραγματάκια για να φεύγουμε για μεγαλύτερα ταξίδια, ή πάλι λόγω της μεγάλης αυτονομίας μπορούμε να το δουλεύουμε και σαν επαγγελματικό. Εδώ πέρα χωράει άνετα τελάρο με μαναβική, να έρθουμε να το πουλήσουμε σε κάποια εγχώρια λαϊκή αγορά. Ανοίγοντας αυτή τη θικούλα, βρίσκουμε κάποια βασικά εργαλεία για τη μοτοσυκλέτα και βρίσκουμε και ένα λιγμένο πακέτο με προφυλακτικά από το 1994. Είναι από τον πρώτο ιδιοκτήτη αυτό, που του είπαν ότι άμα πάρει BMW θα έχει περισσότερες επιτυχίες στην προσωπική του ζωή. Αλλά εις μάτιν, παιδιά, δεν ισχύει αυτό, σας το λέω να το ξέρετε. Αυτό είναι λοιπόν το καινούριο μας απόκτημα. Μείνετε στο κανάλι μας, γιατί θα ακολουθήσουν και πολλά βιντεάκια για το πώς θα το φτιάξουμε. Θα λυθεί, θα φτιαχτεί, θα γίνει όπως το κλέ, θα είναι ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Μείνετε μαζί μας να το κάνουμε παρέα. Φιλιά!